Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο μαγειρικής στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να σας δείξω πώς θα φτιάξετε υγιεινά σπιτικά crackers με σκόρδο και ρίγανη. Είναι πάρα πολύ εύκολα και πάρα πολύ νόστιμα. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Θα χρειαστούμε ένα μπολ. Θα ρίξω μια κουταλιά της σούπας στραγγιστό γιαούρτι ή 30 γραμμάρια, 100 γραμμάρια νερό ή μισή κούπα των 200 ml, 30 γραμμάρια βούτυρο ή μια μισή κουταλιά της σούπας. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Ένα κουταλάκι του γλυκού μαγιά ή 2 γραμμάρια, μισό κουταλάκι μαγειρική σόδα ή 1 γραμμάριο, ένα κουταλάκι του γλυκού σκόρδο σε σκόνη ή 2 γραμμάρια, 1,5 κουταλάκι του γλυκού ρίγανη ή 2 γραμμάρια και ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Θα προσθέσω 180 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή μια κούπα. Αφού έχω ρίξει το μισό μου αλεύρι, θα ρίξω ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και μια κουταλιά της σούπας σουσάμι ή 10 γραμμάρια. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά να ενσωματωθούν όλα τα υλικά μαζί και συνεχίζω ρίχνω και το υπόλοιπο αλεύρι. Τώρα θα αφήσω την κουτάλα και θα συνεχίσω με τα χέρια. Το ζυμάρι είναι έτοιμο, θα το σκεπάσω με μια μεμβράνη και θα το αφήσω να ξεκουραστεί για 30 λεπτά. Η ζύμη είναι έτοιμη, θα χρειαστώ 2 λαδόκολλες, θα βάλω τη ζύμη στο κέντρο και πασπαλίζω τη ζύμη με λίγο αλεύρι και από τη μία πλευρά και από την άλλη. Αφού έχουμε βάλει τα αλεύρι, τώρα θα βάλω και την άλλη τη λαδόκολλα από πάνω και με ένα πλάστη θα ανοίξουμε τη ζύμη. Έχουμε ανοίξει τη ζύμη όπως βλέπετε. Θα δώσω σχήμα στα κράκερ μου, οπότε εδώ πέρα. Μεταφέρω τη ζύμη στο ταψί, βγάζω τα κομμάτια που έχω κόψει. Θα χρειαστώ ένα πιρούνι για να κάνουμε τρυπούλες πάνω από την επιφάνεια από τα κράκερ. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις στους 170 βαθμούς για περίπου 20 με 25 λεπτά. Φυσικά ανάλογα το φούρνο. Και ψήνουμε κάτω στην πρώτη τελευταία σχάρα. Έτοιμα και τα σπιτικά κράκερ, ελάτε να δείτε τι κάναμε. Μπορείτε να φτιάξετε αυτά τα σπιτικά crackers για οποιαδήποτε ώρα της ημέρας. Να τα απολαύσετε για πρωινό, να τα σερβίρετε με τη σαλάτα σας, με τον καφέ σας ή με ό,τι άλλο σας αρέσει. Άλλη μια συνταγή φίλοι μου έχει τελειώσει, θέλω να τα φτιάξετε, να τα δοκιμάσετε και να μου πείτε εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Μην ξεχνάτε να πατάτε ένα like και μια κοινοποίηση στους φίλους σας γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά, γεια σας.